καλεί έτσι πολύ ευχαριστά συναισθήματα. Είναι μια αξιέπαινη προσπάθεια που έγινε από εκπαιδευτικούς και μαθητές του Δημοτικού Σχολείου Αγίων Αναργύρων Μιχάλης Κακογιάννης. Μια φωτογραφία ενός προσφυγόπουλου ενέπνευσε εκπαιδευτικούς και μαθητές, οι οποίοι έγραψαν ένα βιβλίο για την Άγια, το οποίο συνοδεύεται από εκπαιδευτικό υλικό, την κατασκευή μιας ιστοσελίδας και την δημιουργία μιας ταινίας μικρού μήκους. Η προσπάθεια έγινε σε συνεργασία με ομάδα του εκπαιδευτικού προσωπικού του σχολείου, μαθητών, γονιών, καθώς και εξωτερικών φορέων και συνεργατών. Πάμε να δούμε το βίντεο και επανερχόμαστε εδώ με μια πάρα πολύ ευχάριστη παρέα. Μάλιστα, αυτό λοιπόν είναι το βίντεο και όπως αναφέρει το φως που γυρεύουμε είναι πάντα μέσα μας, να καλωσορίσουμε αυτή τη στιγμή την εκπαιδευτικό κοραλία Μαρλένε Ζαχαριάδου. Καλό σας μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Είναι χαρά μας που σας έχουμε εδώ στον Αλφα. Και εμάς, μεγάλη μας τιμή. Διότι γίνονται πάρα πολλά έτσι έξω από αυτό το στούντιο, τα οποία πολλές φορές αγνοούμε ή προσπερνάμε. Να είστε καλά και θέλω να καλωσορίσω και με πολύ χαρά δύο φιλαράκια, την Χρήστα Μιλωνά. Γεια σου, Χρήστα μου. Και τον Μάριο Λεωνίδα. Γεια σου, Μάρια. Γεια. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε με την δασκάλα σας τι ακριβώς είναι αυτό, πώς ξεκίνησε κλπ. Και θα μας πείτε και εσείς την άποψή σας και έτσι τις εμπειρίες σας σε πάρα πολύ λίγο. Κυρία Ζαχαριάδου. Λοιπόν, το έργο μας αφορά τη ζωή ενός μικρού παιδιού πρόσφυγα που φεύγει από τις αχτές της Συρίας και αναζητεί μια καλύτερη ζωή σε μια νέα πατρίδα. Υλοποιήθηκε από την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού και της ύπαρης αρμοστίας, της αντιπροσωπείας της ύπαρης αρμοστίας του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες και πραγματοποιήθηκε σε συνεργασία με διάφορα τμήματα πανεπιστημίων και άλλους φορείς. Αποτελείται, όπως είπατε και εσείς, από τέσσερις βασικούς άξονες. Είναι το βιβλίο το οποίο πραγματοποιήθηκε μέσα από ένα πρόγραμμα ομαδικής συνεργατικής συγγραφής από την ιστοσελίδα, που φιλοξενεί όλο το έργο, μια ταινία μικρού μήκους κινουμένων σχεδίων και το εκπαιδευτικό υλικό. Όλα αυτά γίνονται σε συνεργασία με τμήματα του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου, του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου, του Πανεπιστημίου Κύπρου και πολλών άλλων συνεργατών, οι οποίοι μας στήριξαν πάρα πολύ στην προσπάθειά μας. Βασικός μας στόχος όταν ξεκινήσαμε να το σχεδιάζουμε ήταν να αποκτήσουν τα παιδιά μας ενσυναίσθηση, να αντιληφθούν την ευθύνη που έχουν για τον εαυτό τους, για τους άλλους και για το μέλλον του κόσμου γενικότερα, πως ο σεβασμός προς τις πολιτισμικές διαφορές είναι πολύ σημαντικός και πως όλοι οι άνθρωποι έχουν αξία. Ναι. Θεωρούμε ότι ως εκπαιδευτικοί έχουμε ηθικό χρέος να διαφυλάξουμε την παιδική αθωότητα, η οποία δυστυχώς απειλείται από την αμήλικτη πραγματικότητα την οποία όλοι αντικρίζουμε καθημερινά. Αναφερθήκατε στην ενσυναίσθηση, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και στην ουσία με απλά λόγια είναι να καταλαβαίνουμε πώς νιώθει ο άλλος και να μπαίνουμε στην θέση του. Μόνο τότε μπορούμε και εμείς να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Βεβαίως. Λοιπόν, πάμε και στα παιδιά. Χρήστα μου, πώς ξεκίνησε έτσι όλη αυτή η προσπάθεια? Η ιδέα μας αυτή ξεκίνησε με ένα μάθημα που κάναμε για το προσφυγικό ζήτημα. Ναι. Στο τέλος του μαθήματος οι δασκάλοι μας έδειξαν διάφορες φωτογραφίες από πρόσφυγες που διέσχισαν το Αιγαίο από τη βία αν έφυγαν από την πατρίδα τους. Και έτσι μια φωτογραφία με ένα μικρό κοριτσάκι μας κέντρισε τον ενδιαφέρον. Ναι, η φωτογραφία που είδαμε... Ναι. Μάριε μου, έτσι. Ναι, είναι αυτή η φωτογραφία που βλέπουμε τώρα. Ναι. Γι' αυτό αποφασίσαμε να γράψουμε το δικό μας το βιβλίο για την ιστορία της. Μάλιστα. Μπράβο σας. Και ποιες ήταν οι δραστηριότητες, Χρήστα μου, έτσι, που αναπτύξατε όλοι μαζί με τους δασκάλους, τους γονείς? Αρχικά χωριστήκαμε σε ομάδες. Ναι. Από γονείς, παιδιά και δασκάλους. Και γράψαμε τη δικιά μας ιστορία. Ναι. Μετά, όταν τέλειωσε η συγγραφή, είπαμε ότι πρέπει να έχει και εικόνες.
το εξώφυλλο και μέσα στο βιβλίο. Έτσι, το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο μας βοήθησε σε αυτό. Μας βοήθησε στην εικονογράφηση. Ναι. Και έτσι το σας ευχαριστούμε πολύ. Τι νιώθετε έτσι αυτό το έργο, πόσο σημαντικό είναι για σας και γιατί? Είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας, γιατί είναι πολύ μεγάλη εμπειρία. Και εκτός το ότι μάθαμε πώς γίνεται ένα βιβλίο, μάθαμε ότι ένας πρόσφυγας χάνει το σπίτι του, την οικογένειά του, είναι και αβέβαιος για το μέλλον του. Ναι. Ταυτιστήκατε δηλαδή με αυτά τα παιδιά και τη φωτογραφία που είδατε. Ναι. Νιώσατε ότι μπορεί, ξέρω εγώ, να βρεθείτε κι εσείς σε αυτή τη θέση κάπου. Ναι, και τι πρέπει να προσφέρουμε σε εκείνα τα παιδιά. Συνέστησε με λίγα λόγια. Ναι. Πρέπει να προσφέρουμε, να έχουμε αλληλεγγύη. Ναι. Εσείς πώς βιώσατε όλη αυτή τη συνεργασία με τα παιδιά και αυτό το πάρα πολύ σπουδαίο αποτέλεσμα? Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί ήταν μια διαδικασία η οποία ξέφευγε από την συνηθισμένη, ας πούμε, εκπαιδευτική διαδικασία, έτσι όπως έχουμε συνηθίσει να εργαζόμαστε στα σχολεία. Υπήρξε ένα πολύ μεγάλο δίκτυο συνεργατών και φορέων που μας στήριξαν, έτσι ώστε ξεφύγαμε από τα πλαίσια της σχολικής τάξης. Ναι. Πήγαμε στο Πανεπιστήμιο, το Ευρωπαϊκό, πήγαμε στο ΤΕΠΑΚ. Τα παιδιά έλαβαν μέρος σε δραστηριότητες οι οποίες ήταν πολύ, είχαν βιωματικό χαρακτήρα και πήραν πάρα πολλά από αυτό. Συνεργάστηκαν μεταξύ τους, ήρθαν οι γονείς πιο κοντά στη σχολική μονάδα και γενικότερα ήταν πολύ μεγάλο το κέρδος όλης αυτής της προσπάθειας που πήραμε και εμείς ως εκπαιδευτικοί και όλα τα μέλη της σχολικής κοινότητας οι οποίοι συνεργάστηκαν για αυτό το πράγμα. Ναι. Έτσι, ένα ερώτημα που θέλω να θέσω είναι η φωτογραφία που είδαμε με το Προσφυγόπουλο, αν μπορούμε να την ξαναδούμε. Βεβαίως, ναι. Λοιπόν, είναι αυτή η συγκλονιστική φωτογραφία από ένα παιδάκι το οποίο έφτασε στις ακτές μέσα από ένα μακρύ ταξίδι με λέμβους από την Τουρκία προς την Ελλάδα. Ένα παιδάκι, ένα κοριτσάκι από την Συρία, το οποίο στην ουσία είναι και η πρωταγωνίστρια της μυθοπλασίας αυτού του βιβλίου. Να πούμε ότι η φωτογραφία αυτή αποτελεί μέρος ενός project του φωτορεπόρτερ Άγγελου Τζορτσίνη, ο οποίος βραβεύτηκε για αυτό το έργο, λέγεται In Search of the European Dream. Βραβεύτηκε από το περιοδικό Time ως ο καλύτερος φωτορεπόρτερ του 2015. Μας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση αυτή η φωτογραφία, δεν ξέρω αν το βλέπετε και εσείς. Ναι. Είναι ένα παιδί το οποίο παρουσιάζεται αποφασιστικό, δυναμικό και αισιόδοξο. Ήταν η μόνη φωτογραφία στην οποία είδαμε ένα παιδί προσφυγόπουλο να αποτυπώνεται με αυτόν τον τρόπο. Επίσης η μπλούζα της, η οποία θυμίζει ουράνιο τόξο, και το φως το οποίο πέφτει στο πρόσωπό της. Είχε κάτι το απόκοσμο, κάτι το μαγικό, που μας κέντρισε έτσι ιδιαίτερα το ενδιαφέρον. Και γράψαμε την ιστορία της, η οποία θα μπορούσε να είναι η ιστορία κάθε παιδιού που περνάει την ίδια περιπέτεια με αυτήν. Και φαντάζομαι ούτε γνωρίζετε το όνομά της. Δεν το γνωρίζουμε. Η αλήθεια είναι λίγο θα... της ρομαντικής σχολής. Εγώ φαντάζομαι τώρα ότι θα φτάσει κάποτε έτσι στα αυτιά της και στα μάτια της το όλο έργο που έχετε πετύχει. Σκεφτήκαμε ότι θα θέλαμε κάποια στιγμή να την ψάξουμε, να την βρούμε, να δούμε τι απέγινε. Και το έχουμε έτσι. Ναι. Το έχουμε στο μυαλό μας, το δουλεύουμε και θα δούμε πώς θα το υλοποιήσουμε κάποια στιγμή. Μάλιστα. Λοιπόν, τι άλλο θέλετε να πούμε? Ξεχάστε το χαρτί που έχετε εκεί μπροστά σας. Πρέπει να είστε περήφανοι για αυτή τη δουλειά που έχετε κάνει. Αφήσετε ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο, το οποίο σίγουρα θα μείνει και για τα άλλα παιδιά που θα περάσουν από το σχολείο σας. Είχα την ευκαιρία να έρθω στο σχολείο σας και πράγματι κάνετε αξιέπαινο έργο. Πώς νιώθετε έτσι μέσα στην σχολική κοινότητα, μέσα στο σχολείο σας, που κάνατε αυτή την πάρα πολύ σημαντική δραστηριότητα? Νιώθετε περήφανοι? Νιώθουμε πολύ περήφανοι για τους εαυτούς μας, για το σχολείο μας που καταφέραμε να το κάνουμε όλο αυτό. Και, και θέλουμε όσοι μπορούν να διαβάσουν αυτό το βιβλίο. Είναι πολύ μαγευτικό. Πού μπορούμε να βρούμε αυτό το βιβλίο? Το βιβλίο θα αναρτηθεί, έχει αναρτηθεί στην ιστοσελίδα, η οποία είναι στην ιστοσελίδα του σχολείου μας. Ναι. Και θα διανεμηθεί, ευελπιστούμε, σε κάποια στιγμή σε όλα τα σχολεία της Κύπρου. Μπορείτε να το κατεβάσετε αν ενδιαφέρεστε. Σίγουρα ενδιαφερόμαστε. Είχα την ευκαιρία, όπως έχω προαναφέρει, να έρθω στο σχολείο σας. Είναι ένα σχολείο με ιδιαιτερότητες. Ναι, είναι. Θα πρέπει να το πούμε. Έχω ενημερωθεί για πάρα πολλά πράγματα που γίνονται εκεί και την προσπάθεια που καταβάλλετε αθόρυβα εσείς οι δάσκαλοι. Και συγχαρητήρια για όσα κάνετε. Πραγματικά.
Ευχαριστούμε πολύ. Το σχολείο μας είναι το Δημοτικό Σχολείο Γέννων Αργύρων Μιχάλης Κακογιάννης και η πλειοψηφία των παιδιών του προέρχεται από τον προσφυγικό ομώνυμο συνοικισμό. Και προφανώς η διαχρονικότητα του φαινομένου της προσφυγιάς προβάλλεται συχνά στη ζωή των παιδιών μας και οι κοινωνικές προεκτάσεις. Είναι κάτι που είναι μέσα στη ζωή τους. Έτσι θέλαμε να το. Μα γι' αυτό και είναι και τόσο ευαίσθητη στο προσφυγικό ζήτημα. Είναι κάτι που φαίνεται γιατί η πλειοψηφία είναι παιδιά που προέρχονται από την προσφυγιά, οικογενειών που προέρχονται από την προσφυγιά. Και εμείς πρόσφυγες είμαστε. Ακριβώς. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ ξεχωριστά και τους δύο, και εσάς και τους συμμαθητές σας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια να έχετε. Εμείς αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Κλιμακώνεται η ένταση στις σχέσεις Γερμανίας και Τουρκίας μετά την απόφαση του Βερολίνου να αποσύρει μαχητικά.